Καλησπέρα σας, KWC. Είμαστε μια ομάδα εδώ 4 παιδιών που κάνουμε μαγικά κόλπα με τράπουλα. Ωραία κόλπα, από εδώ συνάδελφος, θα σας μάθουμε τα κόλπα να κάνετε και μόνοι σας, εύκολα, δύσκολα, πιο απλά, πιο περίπλοκα. Θα τα δούμε και στη συνέχεια. Δεν θα δίνουμε εξηγήσεις όλα τα κόλπα βέβαια, αλλά εσείς μπορείτε να μας ζητάτε ό,τι θέλετε και να σας βοηθήσουμε. Και τα σχόλιά σας θα διαβάζονται επανειλημμένως και η σελίδα μας στο Facebook, KWC, Kids with Cards. Αυτά. Καλή μας αρχή λοιπόν, ευχαριστούμε. Και θα τα πούμε. Γεια σας και πάλι παιδιά, KWC. Πάμε να δούμε ένα ακόμα κόλπο. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια τράπουλα. Μπορούμε να την κόψουμε λίγο. Να την κόψουμε άλλο λίγο. Και άμα ήσταν εδώ θα σας έλεγα να μου πείτε stop όπως κάνω αυτή την κίνηση και να επιλέξετε ένα φύλλο. Αλλά αφού δεν είστε εδώ θα το κάνω μόνος μου. Λοιπόν, stop. Αυτό είναι το φύλλο σας. Είναι 8 καρδιά. Λοιπόν, εγώ τώρα θα μοιράσω 4 στήλες εδώ πέρα με ίσα φύλλα, 51 φύλλα, δηλαδή γύρω στα 12. Και για να δυσκολέψω λίγο το κόλπο θα γυρίσω αυτή τη στήλη και αυτή και θα ανακατέψω ανοιχτά κλειστά. Ανοιχτά κλειστά. Ανοιχτά κλειστά. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ, όλα τα φύλλα έχουν ανακατευτεί. Όμως, άμα χτυπήσω λίγο την τράπουλα, τα φύλλα που μένουν είναι Ρήγας, Δάμα, Βαλές, 19, 7, 6-5, 4, 3, 2, 1. Και το φύλλο που επιλέξατε ήταν το 8 καρδιά. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Γεια σας.